Πιστεύετε σε προφητείες, και αν σου έλεγα ότι κάποια από αυτά έγιναν πραγματικότητα με τρομακτικό τρόπο, έχετε αναρωτηθεί ποτέ τι επιφυλάσσει το μέλλον? Ετοιμαστείτε να κλονίσετε τις πεποιθήσεις σας. Είναι σύνηθες να βλέπεις στους δρόμους διαφημίσεις από μυστικιστές που υπόσχονται να φέρουν την αγάπη πίσω σε 3 ημέρες, πουλώντας προβλέψεις για την αγάπη, τη δουλειά και την υγεία. Πολλοί είναι τσαρλατάνοι, είναι αλήθεια. Τι θα γινόταν όμως αν σας έλεγα για medium που στην πραγματικότητα έκαναν σωστές προβλέψεις που άλλαξαν τον ρου της ιστορίας? Δεν μιλάω για προσωπικές προβλέψεις, αλλά για γεγονότα που επηρέασαν όλη την ανθρωπότητα. Ο Νοστράδαμος και ο Μπάμπα Βάγκα είχαν ακριβή οράματα στο παρελθόν και αυτό που προέβλεψαν για το 2025 είναι απλά σοκαριστικό. Τι θα μας περιμένει? Αυτό θα ανακαλύψετε σήμερα. Αλλά πρώτα, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να εγγραφείτε στο κανάλι και να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας που ενδιαφέρονται επίσης για μυστήρια